Δώσ' μου το κορμί σου. Θέλω να είμαι ο εραστής σου. Δώσ' μου το κορμί σου. Θέλω να είμαι ο εραστής σου. Δώσ' μου το κορμί σου. Θέλω να είμαι ο εραστής σου. Τι κάνεις μωρή ξεκολιάρα? Τι κάνεις, δεν σου γαμίσω τίποτα το CD, μωρή, Παρθένα, γαμώ την Παναγία σου. Σε διάλο, ηλίθια σκρόφα. Τι, παιδί μου, δεν φταίω. Ας στε διάλο, μωρή που δεν στες. Εγώ. Στες, μωρή πουτάνα, καριόλα, γαμώ την Παναγία σου. Και θα τα πιο άλλα. Σπλακώσα ρε, θα πάω στις παντοφλές ρε. Πότε μπορείς να χάσεις. Αυτή εκεί που έχω στον τοίχο είναι ο Κάτμαν αυτός εκεί. Βλέπεις, πολύ γαμάτ. Αυτοί είναι αράπηδες. Ναι, είναι ο Κάτμαν. Μα ο Κάτμαν δεν είναι αράπης. Είναι λευκός και είναι τανίτα. Καλά. Καλά, αυτή είναι πεθαμένη ρε. Και είναι μαύρη. Αυτή είναι πεθαμένη. Α, τι να κάνουμε. Θα ξεράσω. Που δεν ξέρεις τον Κάτμαν. Ο Κάτμαν είναι μαύρος. Ο Κάτμαν είναι σαν τα πάνια, κάθε μέρα τον βλέπω. Μαύρος είναι.